Γεια σας παιδιά, σήμερα με το φίλο μου θα σας δείξω ένα map hack που μπορείτε να τρολάρετε τους φίλους σας. Και τώρα παιδιά, αφού μπαίνετε σε αυτό εδώ το map, θα σας δείξω στο τέλος του βίντεο το code. Σας σπονάρει εδώ πέρα που πρέπει να πάτε εκεί πέρα που είναι η αλλαξία. Και αφού πηγαίνετε εδώ πέρα, έχει εδώ πέρα ένα secret να πατήσετε, που θα σας λέει 8 λεπτά να περιμένετε για να έχετε τα hacks και αυτά. Ωραία παιδιά, και αφού μηδενίστηκε θα πάμε να τσεκάρουμε τα hacks. Πρώτα παίρνετε το επί 4 damage, μετά παίρνετε αυτά εδώ τα δύο που αν θέλετε παίρνετε και κάποια από αυτά εδώ τα όπλα που σας έχει. Και μετά το shell για να χιλάρετε αυτόματα άμα σας αφήνουν low, που σίγουρα αυτό δεν πρόκειται. Και εδώ πέρα αυτό όταν μαζέψετε 100 coins θα μπορείτε να βάλετε, να έχετε όπως τη κάμερα του GTA ας πούμε. Και όπως βλέπετε η σφαίρα μου πηγαίνει ακριβώς απάνω του και μπορείτε να τους κάτε 148 damage και 148.